Γεια σας παιδιά, Android Gamer GR εδώ και σήμερα παίζουμε Papa's Pizzeria to Go. Είναι ένα παιχνίδι το οποίο φτιάχνεις κάτι πίτσες σαν να έχεις ένα εστιατόριο και θα ήθελα να πω ότι αυτό το παιχνίδι θα γίνει μια σειρά. Και πάμε να αρχίσουμε. Έχω ήδη ένα κόσμο που είμαι στο rank 12, αλλά θα αρχίσουμε καινούριο και φυσικά θα πάρουμε το Roy. Roy's Promotion. Κέρδισε τη δουλειά, μάλλον κάτι τέτοιο. Δεν έχω καταλάβει την ιστορία. Ψάχνω το αφεντικό του, το Πάπα Λούι. Δεν τον βρίσκει. Βρήκε ένα γράμμα. Και ήρθαν οι πελάτες και είναι μόνος του. Ωραία, τι έχει να πέσει τώρα? Φτιάξουμε κάτι πίτσες. Κάτσε καλά να πούμε. Το βλέπω χαρούμενο. Θα το κάνω, ξέρω εγώ, βίντεο. Άμα είδατε κάτι μαύρο, sorry. Θα είναι βίντεο κάθε. Θα ανεβάζω Παπαλούι λέω. Papa's Pizzeria βίντεο κάθε μία μέρα. Και θα είναι ένα day. Ξέρω εγώ, μία ημέρα. Σε αυτό το επεισόδιο θα κάνουμε δύο, γιατί η πρώτη ημέρα εδώ στο παιχνίδι είναι, νομίζω, σε μαθαίνει tutorial, κάτι τέτοιο. Λοιπόν, τα ξέρω φίλε. Ωραία, ακριβώς το. Όχι ρε φίλε, έκανα fail. Το κάνουμε έτσι τώρα. Τώρα το βάζουμε εδώ κάτω. Περιμένουμε να ψηθεί. Στο κινητό υπάρχουν άλλα δύο Papa's ή κάτι τέτοιο. Πώς το πω, το Papa's Pizzeria και Papa's Burgeria. Πείτε μου στα comments αν θα θέλατε να παίξω και να γίνουν σειρά ένα και από αυτά, γιατί πραγματικά όταν βρήκα αυτό το παιχνίδι στον υπολογιστή μου άρεσε πάρα πολύ, το έκαμε ώρες. Αλλά όταν γνώρισα το LOL και το Minecraft μετά άλλαξαν τα πράγματα. Δεν θα τα πάμε πολύ καλά γιατί κάναμε ένα λάθος πάνω στο πεπερόνι. 98 points. Μπόμπα. 2,88 για μια πίτσα ρε φίλε. Νάτι, η Ρόι. Ρόι λέγεται αυτή, πώς λέγεται? Πένι. Δεν πειράζει, κοντά πες. Αυτή το λοιπόν, παίρνουμε αυτά εδώ. 4, 1, 2, 3, 4. Και θέλει και μανιτάρια. Δεν μου άρεσαν ποτέ τα μανιτάρια. Τώρα το παίρνουμε έτσι. Περιμένουμε μία ώρα. Ναι. Υπάρχει και ένα item στο shop. Έχει και shop αυτό το παιχνίδι, όπου μπορείς να πατάς ένα κουμπί και ψήνεται πιο γρήγορα η πίτσα. Αλλά σήμερα, δηλαδή αυτή την ημέρα, το day 1, ψήνονται τα πάντα πιο γρήγορα. Το παίρνουμε. Ωραία. Αυτό θα βγει λίγο fail, αλλά δεν πειράζει. Έτσι. Να κάνουμε 100% θέλω. Έλα. Να το. 100%. Όλε. 100 points φίλε. Αυτά είναι ρε. Εγώ είμαι pizza delivery major, ξέρω εγώ. Για να δούμε, customers 2, 97, 100, 199, μια χαρά μπόμπα. Λοιπόν, πάμε άλλο ένα day και κλείνουμε το επεισόδιο. Ναι, πάμε, εδώ είναι το shop. Αυτό είναι που σας έλεγα, αυτό που είναι στη μέση. Όχι, αυτό που είναι στη μέση είναι όταν μπαίνει κάποιος να ακούγεται ένα κουδουνάκι. Θα το αγοράσουμε σίγουρα. Και αυτά εδώ τα δύο, το ένα και το δύο που βλέπετε, είναι το booster που τα ψήνει πιο γρήγορα. Start. Ο Taylor, ο Music Man με τα ακουστικά ρε φίλε, έτσι. Green Peppers. Οκ. Papa's Pizzeria. Δεν ξέρω πώς λέγεται. Papa's Pizzeria, ξέρω εγώ το λέω Papa's Pizzeria. Ο Taylor. Η Taylor Swift. Η τραγουδίστρια, ό,τι να είναι. Δεν ξέρω. Λοιπόν, 1, 2 εδώ και 6 κρεμμύδια. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Το πάμε από εδώ. Πρέπει να βλέπουμε και άμα έρχεται κανένας. Λοιπόν, ελαψίσου. Λοιπόν, μόλις ήρθε. Η δεν μπορώ να το διαβάσω.
Δεν πειράζει. Λοιπόν, θέλει μανιτάρια 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6 και 2 τέτοια. 1, 2. Λοιπόν, αυτό είναι έτοιμο να ψηφίσει. Είναι έτοιμο. Για ποιο λόγο να βάλει υλικά μόνο στο μισή? Θα είναι κανένα 5χρονο από να έχει το άλλο μισό. Το παιδί της ξέρω εγώ. Γιατί έτσι τα μικρά παιδιά τα τρώνε σκέτο. Μόνο έτσι τυρί και το ζυμάρι από κάτω με τη σάλτσα. Λογικά αυτό θα είναι. Έλα γρήγορα. Όπα, δεν μπορώ εσένα τώρα να περιμένεις. Εδώ είναι πώς το πω. Είναι professional πιζερία 4, 2, 3, 4 4, 1, 2, 3, 4. Πάρ' και αυτό. Πάμε να κάνουμε μια αυτό στα γρήγορα. Για να δούμε. Μισό να πάρουμε τούτο εδώ πέρα πάνω. Βάλτο, έλα. Λοιπόν, πάρ' το εσύ. Έλα Taylor Swift. Άλλο που αγόρι. 98 φίλε, μια χαρά. 2,88 για μια πίτσα ρε. Και είμαστε αυθεντικό μαγαζί ξέρω εγώ. Έλα ρε φίλε αυτό εδώ με τα 8 κομμάτια. Το κάνω στραβό. Στο cutting δεν είμαι καλός, αλλά είμαι καλός ψήστης. Η δεν μπορώ. Έτσι μπράβο. Άλλο το 84 ήταν χάλια. Το cutting δηλαδή. Πίτσα. Ωραία, αυτός είναι ο closer. Rudy, this custom is closer, έλεγε και ενώ. Λοιπόν, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Μπόμπα. Πάρτο. Ωραία, τούτο εδώ παραψήφθηκε. Λοιπόν, θέλει τόσα κομμάτια αυτή. Πάρτο. Έλα Penny. Μια χαρά και η Penny. Κανένα πρόβλημα με την Penny την πενάρα. Λοιπόν, το μαγαζί έχει κλείσει ιδεολογικά, θα δείτε εδώ κάτω που λέει closed. Πρέπει να περιμένουμε μέχρι να ψηθεί. Ας έχει ωραίο μαλλί αυτός έτσι. Μπερδεύτηκα. Τσουλούφι, ξέρω εγώ φράτσα πως το έχει μπροστά. Φοβερό, έτσι, μεγαλή, swag. Που καμισάκι είναι αυτό, τι είναι, μπλε, ξέρω εγώ. Γιατί κάθεσαι εκεί πίσω ρε φίλε, έλα πιο μπροστά ρε. Λοιπόν, να δούμε λίγο την πίτσα, εντάξει, έχουμε χρόνο ακόμα. Πρέπει να βγάλουμε και όνομα για το πιζέρια μας. Βρήκαμε όνομα, πιζέρια. Λοιπόν, έλα, έγινε. Το cutting δεν έκανα καλά, το κόψιμο δηλαδή. Μη σας έρθει τίποτα άλλο στο μυαλό. Ωραίος ο φίλος, έλα ρε φίλε, δεν κόψαμε καλά την πίτσα. Γι' αυτό μας έβαλε 88 ή 87, τι είχε στο τέλος. Δεν πειράζει, έλα. Πόσο? 96, μια χαρά, τζιτζι κομπλέ μπόμπα. Λοιπόν παιδιά, αυτό είναι το πρώτο επεισόδιο για το Παπαλούι Πιζέρια. Γράψτε μου στα comments αν θα θέλετε να παίξω και τα άλλα πάπας και καλά, το πάπας μπεργκερία και το φριζερία. Και πείτε μου τι άλλα παιχνίδια θέλετε να παίξω την επόμενη φορά. Τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια σας. Bye bye.